Doing it up every day, son. Still on. CNN, still live on. What? CNN, live long. Live on. Check it. Από Αθήνα, Δίνος Κετάκης, οι συνεργάτες. Κλείνω τα μάτια μου. Θόρμητα, απροσάρμοστοι παράγοντες. Λοιπόν, Μονάχος στο δωμάτιο, έτσι ξεκίνησα. Πολλά ήταν τα λάθη μου και τα αντίκρισα. Χαζεύω τα κυκλάκια μου γιατί ζαλίστηκα. Ήταν συνήθεια γι' αυτό και το συνήθισα. Κάνω μια μάζα από το τραπέζι, όλα τα τρίματα. Κολλάω δύο χαρτάκια και το κάνω τύλιγμα. Είδα πολλούς γαμάτους, μα δεν τους ζήλεψα. Μιλώντας με τα αστέρια, κάτι τους ζήτησα. Περπάτησα επάνω τους, μετρώντας βήματα. Το μόνο που ακουγότανε πως τα ψιστήριζα. Μα όταν ξύπνησα ένιωθα πως ήμουν τίποτα. Αλλά μες στην πορεία κάποιο νόημα ήρθε γρήγορα. Όταν φρικάρω γίνομαι τη φώνασα κοντάζ. Και άμα φάω το φλας θα το κάνω τατουάζ. Γεμίζω τους στίχους με ένδοξα τάρ. Γιατί είναι το σημείωμα και υπογραφή σκουάδ. Αθήνα η πόλη, η ώρα 2 παρά. Δεν χώραγα στο σπίτι για άλλη μία βραδιά. Κοιτάζω αυτά τα φώτα καθώς είμαι ψηλά. Έχω δυο γάρα στρίψει να ξεχάσω πολλά. Κυρίαρχη το μίσος για να δουν πιο καλά. Σαν ύποπτη φιγούρα που γυρνά στα στενά. Όταν συναντηθούν δυο χέρια πάλι ξανά. Όπου βλέπεις καπνό λένε υπάρχει και φωτιά. Ανατριχιάζω, γίνομαι σκόνη μες στον κύκλο μου. Σου λέω στα πάνε καλά, απλά χάνω τον ύπνο μου. Μ' ανέτρεψε αυτό όπως και η μάνα μου. Τα βράδια είναι δύσκολα μέχρι να βρούμε θάνατο. Δεν διορθώνομαι, δεν χάνω χρόνο, ναι. Να δω το σώμα μου σαν τέρας που μεταμορφώνεται. Κοιτάζω πίσω, ναι, καθώς αγχώνομαι. Όταν μιλώ στο φίλο μου για πάρτι του μειώνομαι. Κι αν παίζει πρόβλημα μεγάλε να μας το πει. Εμείς εντάξει είμαστε και θα το δεις. Ακάλεστο στον κόσμο σας πως να φερθείς. Κοιμήθηκα μια μέρα στο πάρκο που δεν θα βρεις. Χωμένος σε παιχνίδια, απλά πως ξέφυγα, δεν ξύγησα ποτέ πουστιά. Γι' αυτό δεν ξέμεινα, αντί είναι χαραγμένο με κόκκινο καν. Σε όλους θα σας πω ένα γεια. Κι αν δεν σας ξέρω καν, ποτέ μας μην αφήσουμε να καταστρέψουν όνειρα. Γι' αυτό και δεν πεθαίνουν και ζουν αιώνια. Κοιτάζω μες στα αστέρια, δυο μάτια μόνο λάμπουν. Και λάθος μεταχείριση ό,τι θέλουν σε κάνουν. Αλλά είναι για πολλά, μα λίγους να ποντάρουν. Και μόνο με ένα βλέμμα βλέπω τι καπνό φουμάρουν. Οι νύχτες θα είναι κρύες όπως το πέπλο θα πέφτει. Και τα τσιγάρα τα μοιράζουμε, κάτι δεν τρέχει. Στο ρούφ τα βράδια μέτρητα και έξω να βρέχει. Το έβλεπα εγώ παλάτι, κάτι θα έχει. Πολλά ήταν τα μάτια μέχρι ο ήλιος να φέξει. Συνάντηση στον δρόμο, κάτι θα παίξει. εδώ και καιρό καταπιεσμένος νιώθω, κάπως μπερδεμένος νιώθω. Ένα συναίσθημα νοθρό που με κάνει να ξεχνάω και να χάνομαι. Μες στο μυαλό μου το κελί καταδικός αισθάνομαι. Και πάλι προσπαθώ να βρω λύση στη ζάλη. Όσο οι άλλοι με χαρακτηρίζουν ρεμάλι. Τους γνώρισα από την καλή τους είδα κι απ' την άλλη. Στο τέλος ό,τι χτίνουνε θα γίνουν χαλάλι. Της Αθήνας στο μεγάλο καρναβάλι σου ό,τι φαίνεσαι. Γι' αυτό σταμάτα πια να σκέφτεσαι κι αγόρασε τα ακριβά παπούτσια και κοσμήματα. Εδώ που η ομορφιά εξαγοράζεται στα καταστήματα. Εδώ που δυναμική όφελος όλοι μας θύματα. Εδώ πονούς βουλιάζει στα τηλεοπτικά μηνύματα. Εδώ που δεν μπορεί να δει κανείς πέρα από το εγώ. Νιώθω πως σε μωρακό απλά είσαι ξένο. Που δεν μπορεί να προσαρμοστεί με αυτό το έθνος αφενός. Και αφετέρου το πως φρόντισε κάθε γονιός να μεγαλώσει κορίτσι ο γιος. Με κληρονομιάς αυτός ήταν κομπλεξικός. Πες μου πως να μην βγει αυτή η γενιά υπνοτισμένη εντελώς. Πες μου πως θα συνυπάρξουμε όταν υπερισχύει ο ατομισμός. Όσο μέρα με τη μέρα θα είναι το ανθρώπινο σου εαυτός. Θα είναι το ανθρώπινο σου εαυτός. Πες μου πως, ναι, προορισμός μου Αθήνα. Ένα απόγευμα, στάση περιστέρι. Παίζουν χαμόγελα, βγαίνουν οι ματιές. Κάπως αυθόρμητα και γίνονται παιχνίδια. Λίγο αλλιώτικα, η αίσθηση περίεργη. Δεν έχω πρόβλημα, έκανα το τσιγάρο μου. Δεν βγήκα νόμιμα, με τσέκαραν με ύφος. Μα τους αγνώρισα, απλά από μέσα γέλασα. Κι εγώ προχώρησα βαδίζοντας τους δρόμους. Κάποιους τα γνώρισα, τη νύχτα και τη μέρα. Ποτέ δεν τις ξεχώρισα, δεχτήκανε πολλά και δεν σε ζόρισα. Φιλία είναι για μένα.
Χέρια αχώριστα, αφιέρωμα προς το ξημέρωμα. Ναι.